Κάποιος δημοσιογράφος πριν από λίγο ήρθε για μια συνέντευξη μικρής διάρκειας και με ρώτησε εάν είμαι σαν πρόεδρος της ΕΠΟ ευχαριστημένος από τη λειτουργία της ΕΠΣΧΗ. Του απάντησα ότι η γνώμη μου για την ΕΠΣΧΗ είναι απολύτως θετική, γιατί έχω εικόνα από την ΕΠΟ, κεντρική εικόνα από την Βούλη ΕΠΣ, και σήμερα διατρανώνεται, επειδή έχω έρθει το πρωί, διατρανώνεται αυτή η πεποίθηση τεκμηριωμένα πλέον με αυτά που βλέπω. Δεν έχω όμως μόνο άποψη ή γνώμη, έχω και στοιχεία, κάτι το οποίο η ΕΠΣΧΗ δεν το έχει. Αλλά μη συνέχοντα έχουμε και θετικά. Εδώ έχετε αυτή τη στιγμή στο πρωτάθλημα το τοπικό 19 ομάδες. Δύο ομάδες οι οποίες δεν μπήκαν στο Μητρό θα μπουν, είναι ενεργές, και δύο ομάδες που έχουν ακαδημίες. Και έχετε πληθυσμό 52.000, αν θυμάμαι καλά, με βάση την πρόσφατη. Ξέρετε, τον πληθυσμό σας δεν παίρνει τον πόλεμο. Αυτό τι σημαίνει στατιστικά? Ότι το ποδόσφαιρο στοιχείο είναι πάρα πολύ ψηλά, επειδή ο μέσος όρος βγαίνει ότι περίπου ανά 2.500 κατοίκους έχετε μία ομάδα. Αυτός ο μέσος όρος είναι πολύ ψηλά σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα. Στους υπόλοιπους νομούς, αντίστοιχους βέβαια, δεν μιλάω για Αθήνα και Θεσσαλονίκη, ο αριθμός είναι περίπου 3.500-4.000. Εδώ λοιπόν, κάτι το οποίο με προσωπικά και με εκπλήσει και με συγκινεί, το ποδόσφαιρο της ΧΗ είναι πάρα πολύ ψηλά και αυτό δεν μπορεί να οφείλεται σε τίποτε άλλο παρά μόνο στην καλή λειτουργία της τοπικής ΕΠΣ. Αξίζουν λοιπόν συγχαρητήρια στον πρόεδρο της ΕΠΣ αλλά και στο Διοικητικό Συμβούλιο για αυτό το οποίο έχετε πετύχει εδώ. Και μιλάμε για τη ΧΗ, η οποία είναι, όπως ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, ένας νομός με ιδιαιτερότητες, ένας νομός παραμεθόριος, άρα ένας νομός στον οποίο πρέπει η ΕΠΟ να δώσει ιδιαίτερη προσοχή και σημασία. Αυτό το κάνουμε από εφέτος, προσπαθώντας να ενισχύουμε οικονομικά όλες τις ενώσεις, μεταξύ αυτών και τη ΧΗ. Έχουμε δώσει σαν ΕΠΟ μέχρι στιγμής το ποσό των 30.000 ενώσεων σε κάθε μία από τις 53 ενώσεις, δηλαδή περίπου 1.600.000. Θα δώσουμε και άλλα χρήματα βέβαια μέχρι τη λήξη του πρωταθλήματος και θα συνεχίσουμε να χρηματοδοτούμε τις ενώσεις, έτσι ώστε το ποδόσφαιρο. Θα μου πείτε γιατί το κάνετε αυτό και γιατί έχει αξία να παίζουν ποδόσφαιρο στη ΧΗ. Γιατί έχει αξία να έχει γύρω στις ομάδες. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το ποδόσφαιρο είναι το άθλημα του απλού, μέσου, λαϊκού ανθρώπου. Το ποδόσφαιρο που συνηθίζω να λέω δεν είναι τένις, δεν είναι το άθλημα της ελίτ, είναι το άθλημα των πολλών, είναι το άθλημα της καθημερινότητας, είναι το άθλημα του ανθρώπου της διπλανής πόρτας. Και τι σημασία έχει να μπορεί να παίξει ποδόσφαιρο ένας κάτοικος, ένα παιδί, ένας 20χρονος στοιχείο? Είναι ένας από τους συνεκτικούς ιστούς, γιατί ο συνεκτικός ιστός φυσικά είναι και εργασία. Αλλά όσον αφορά την άθληση, όσον αφορά τη διασκέδαση, το ποδόσφαιρο είναι συνεκτικός ιστός, ο οποίος κρατάει τα παιδιά στον τόπο τους και κρατάει τα παιδιά στον τόπο τους μακριά από οτιδήποτε άλλο επιλήψιμο. Άρα λοιπόν, για την ΕΠΟ έχει τεράστια σημασία να λειτουργούν σωστά οι ενώσεις, να υπάρχουν ομάδες, να παίζουν οι ομάδες και ακόμα περισσότερο, επειδή ρώτησα πριν από λίγο τον κύριο Φεργαδιώτη πόσες ομάδες είχατε στοιχείο πριν από 10 χρόνια και μου λέει 30. Τι σημαίνει αυτό? Μνημόνιο και COVID είχαν σαν αποτέλεσμα αρκετές ομάδες σε όλη την Ελλάδα να μην μπορούν να λειτουργήσουν για λόγους οικονομικούς τους οποίους όλοι καταλαβαίνετε. Σκοπός και πρόθεση λοιπόν της ΕΠΟ είναι, ενισχύοντας οικονομικά τις ενώσεις, όλες αυτές οι ομάδες οι οποίες είναι ανεπαιδιές ή ενυπνώσει όπως τα λέγαμε, να μπορέσουν να επαναδραστηριοποιηθούν, ούτως ώστε αυτός ο συνεκτικός ιστός να γίνει ακόμα πιο συνεκτικός και ακόμα πιο δυνατός και ιδιαίτερα σε ένα νομό σαν το δικό σας. Γι' αυτό λοιπόν, συγχαίρω τον πρόεδρο της ΕΠΟ, συγχαίρω τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και με αυτά τα λίγα λόγια, έχουμε σε όλους καλή χρονιά.